εδώ είμαστε και είναι η ώρα για να πάμε σε μία είδηση εκκλησιαστικού χαρακτήρα. Το Σάββατο 19 Δωδεκάτου στις 5 η ώρα στον Ιερό Ναό της Αναστάσεως ο εφημέριος, ο πρωτοπρεσβύτερος Ιωακήμ Μεϊμάρης θα κάνει πέτοιμο ευχέλαιο εν ώψη των Χριστουγέννων. Έτσι. Ελάτε τώρα να πάμε στην συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου που αφορούσε στην δημοτική περιουσία. Ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό. Σας το έχουμε πει, εχθές κάναμε την πρώτη προσπάθεια να σας το δείξουμε. Υπήρξε πρόβλημα στον ήχο και σας λέμε σήμερα ότι καταφέραμε με τους συνεργάτες μας να αποκαταστήσουμε κάποια πράγματα. Δυστυχώς όμως ο κύριος Παναγιώτης Κουλιανός δεν ακούγεται και ένα πολύ μεγάλο μέρος, σχεδόν όλη η τοποθέτηση του κυρίου Μιχάλη Λελέκη. Από εκεί και πέρα βέβαια... τον επίλογο του. Ναι, μέσα από τον επίλογο του καταλαβαίνει κανείς. Καταλαβαίνετε αυτό τον επίλογο, θα τον βάλουμε του κυρίου Λελέκη και από εκεί και πέρα βέβαια πάει καλά η όλη συζήτηση. Έχει όμως πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για να δείτε τι έγινε με τη δημοτική περιουσία διαχρονικά. Ή θα τρέξετε όλοι μαζί όπως το χάσετε να το ξαναφέρετε ή θα τρέχουμε όλοι μαζί το Δημοτικό Συμβούλιο στον εισαγγέλια κάτω. Εγώ αυτό δηλώνω, δεν ξέρω να πω τίποτα άλλο, ή θα κάθετε κάτω να τα βρείτε και να παλεύει το υπόμετρο εκεί που ήταν στη θέση του, ή θα τρέχουμε όλοι μαζί στον εισαγγέλια. Εγώ είμαι ξεκάθαρο. Εγώ δεν θα παίξω με τη δημοτική περιουσία όπως παίζετε όλα τα χρόνια. Τα ακούσετε εδώ πέρα από τον αρμόδιο που έκανε ένα κομμάτι στην περιουσία του Δήμου. Ήσασταν οι δημάρχοι της Καλύμνου. Έτσι ξεπουλούμε όλα τα υπόπεδα. Με το που δεν το πήρα καπάρι, με το που δεν το έδα, με το έτσι και αλλιώς φεύγουν τα υπόπεδα και πάνε. Άραγες, εγώ περιμένω και θα δω. Λόγω κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος Διακομικάλης. Έχει δίκιο ο κύριος Λελέκης όταν ανεβάζει τους τόνους, αλλά τους ανεβάζει πρώτα και πάνω απ' όλα κατά του εαυτού του και κατά της δημαρχίας του. Αυτά θα γραφτούν έτσι, Μιχάλη μου, γιατί ακριβώς όλοι μας θα πάμε στον εισαγγελέα. Είχα την τιμή το 97 ως δήμαρχος η δουλειά που έκανε ο Παναγιώτης να την κάνουμε εμείς. Δεν κάνατε τίποτα 8 χρόνια. Είχα την άλλη τιμή να ξεκινήσει η καταγραφή της περιουσίας το 11 και πάλι. Έχω και άλλα του Δήμου που είναι ιδιότητα. Κύριε Λελέκη, δεν σας σταμάτησε κανένας. Κύριε Λελέκη, άσε, χάρη στην ψυχραιμία σου, εσύ πίστευες ότι θα έρθουμε εδώ αδιάβαστοι. Αυτό ήταν το πρόβλημά σου. Το 9, όταν κάνει αίτηση θεραπείας και σας παρουσιάζει στοιχεία, ο κύριος Κουλιανός, ο νόμος δεν άλλαξε. Πρωτόκολλο διοικητικής αποβολής. Απλό. Δεν το κάνατε. Αφήνετε τον ιδιώτη να κάνει αγωγή το 10 σε βάρος του Δήμου. Καμία κίνηση. Και ζητάτε και τα ρεστά. Μέχρι εδώ. Εγώ σου είπα, πήγες, γιατί εσύ είχες την πληροφόρηση. Ευτυχώς αλήθεια το λέω, γιατί μπορεί να περισσώσει, εγώ δεν ξέρω αν ο κύριος Δίκαρος αυτό που είπε το έχει ψάξει για αναψηλάφιση της δίκης. Από αυτά που ξέρω και εγώ νομίζω ότι μπορεί να γίνει κάτι. Μακάρι να βρεθούν στοιχεία. Εγώ ως δήμαρχος, γι' αυτό είπα από αύριο κύριε Γαλουζή, επειδή εσείς δεν πήρατε μέρος στην κουβέντα, ναι, θα παρακαλέσω να βρείτε όλα τα πρωτοκολλημένα έγγραφα του 11, δεν ξέρω αν θα βρούμε του 10, αλλά αυτά υπάρχουν οι επιδόσεις, οπότε δεν μπορεί εκεί κανένας από την προηγούμενη δημαρχία να κρύβεται. Να δούμε ο αντιδήμαρχος που τα χαρακτήρισε τι έγραφε πάνω, γιατί το κάθε έγγραφο που χαρακτηρίζεται λέει για ενέργεια. Από εκεί και πέρα, το ότι δεν βρέθηκαν στοιχεία από τον κύριο Δίκαρο, εγώ δεν το σχολιάζω αυτή την ώρα, αλήθεια, και προς τιμή του αν θέλετε, είπε αναλαμβάνω την ευθύνη. Ωραία. Αναλαμβάνει την όποια ευθύνη. Το υπόπεδο αναλαμβάνει. Κύριε Λελέκη, άκουσε να δεις, μίλησε ο τοποτηρητής των πάντων της ηθικής κλπ. Εντάξει, είπε στην άποψή σου, την κατέγραψε ο πρακτικογράφος και το ηχητικό ντοκουμέντο να υπάρχει και θα δούμε από εδώ και πέρα τι άλλο μπορεί να γίνει. Και συμφωνώ σε ένα. Να ψάξουμε
να δούμε εάν πράγματι υπάρχουν στοιχεία για να σωθεί το συγκεκριμένο υπόβαθρο. Το τι έκανε η κάθε δημαρχία, αυτό έχει καταγραφεί και επί της ουσίας και ιστορικά. Άλλος συνάδελφος, ο κύριος Σκούλης, να μιλήσει για τους άλλους. Επί της ουσίας, Κύριε Καμπουζίνη, χαλαρώστε, ηρεμήστε, γιατί βλέπω ότι με έχετε βάλει στην απέναντι. Όχι καλά. γελάει ο Δήμαρχος διότι σου λέει τσακώνονται άλλοι και εγώ ακούω από πάνω. Γιάννη, μην το ψάχνεις έτσι. Θα πάρω το λόγο, Μην το ψάχνεις. Το θέμα σήμερα Είναι σοβαρό θέμα. Είναι σοβαρό θέμα. Ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί ανεξάρτητα από το πώς το έφερε ο Μιχάλης, θα μπορούσε Καλώς το έφερε. θα μπορούσε να το φέρει και με διαφορετικό τρόπο. Είναι από τα σοβαρότερα θέματα τα οποία οφείλουμε πράγματι όλοι να ανασακαθούμε, να απονοήσουμε, να μην υπάρχουν εδώ πέρα στρατόπεδα, γιατί όλοι είμαστε υπόχρεοι απέναντι στον καλλινιακό λαό και στον νόμο να προστατεύσουμε την ακίνητη περιουσία του Δήμου. Υπάρχουν πράγματα τα οποία εμείς δεν γνωρίζουμε, ξέρω, άκουσα πράγματα από τον κύριο Κουλιανό, τα οποία τα πούμε την πρώτη φορά. Υπάρχουν όμως, παρόλο που έχουμε αρχίσει, μια-δυο φορές. Το θέμα της ακίνητης περιουσίας του Δήμου είναι ένα από τα θέματα τα οποία έχω πει στην Επιτροπή και στον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Γαλιμητάκη, να φέρουμε το θέμα προκειμένου να αναθέσουμε σε μια εταιρεία τεχνικών και νομικών προκειμένου να προχωρήσουν στις αντίστοιχες έρευνες και να καταγράψουν και να παραδώσουν επίσημα την ακίνητη περιουσία μέσα από μια έρευνα η οποία θα γίνει. Και να κατατεθούν προτάσεις αξιοποίησης. Ένα αυτό. Και δεύτερο, το πιο σημαντικό το οποίο ήρθε και ως πρόταση από τον φίλο μου τον Μουσελή, να προχωρήσουμε στην ίδρυση του γραφείου. Εμείς λέμε να το κάνουμε και τμήμα ακόμα αν χρειάζεται, για να υπάρχουν περισσότερα άτομα και να μπορούν και να υπάρχει και ενδιαφέρον από τους υπαλλήλους προκειμένου να υπάρχει πλέον υπηρεσία η οποία να ασχολείται μόνο με το θέμα αυτό, να υπάρχουν αρχαιοθετημένοι φάκελοι και να μην ψάχνουμε κάθε φορά να βρούμε, γιατί ο Δήμος δεν έχει αρχείο. Εγώ ένα από αυτά τα οποία λυπάμαι είναι όταν πάω στο αρχείο της Δημοκαιροντίας και παίρνω τους τόμους και βγάζεις ή διαβάζεις ή βλέπεις το τι έχουν καταγράψει και πώς τα έχουν καταγράψει, και από το 1800 μέχρι σήμερα υπάρχουν στοιχεία, και όταν εσύ έρχεσαι και ζητάς στοιχεία του Δήμου του 2006, του 2005, λέει δεν ξέρουμε πού είναι, δεν ξέρουμε πού υπάρχουν, κάπου εκεί είναι πεταμένα. Κάπου εκεί είναι πεταμένα. Λοιπόν, αυτό το άλλο θέμα, το τεράστιο πρόβλημα, λοιπόν, πρέπει να το λύσουμε. Και μάλιστα χαίρομαι που η μηχανικός, η κυρία Βάπουλα, από τις οποίες της ανέθεσα την μελέτη, προχθές πρωτού τελειώσει, θα μου την παραδώσει κιόλας στην μελέτη ως δουλειά εργασίας, για να φτιάξουμε το χώρο κάτω από τον Δήμο. Τα δύο μαγαζιά τα οποία υπήρχαν θα είναι το πίσω κομμάτι, προκειμένου εκεί να στεγαστεί το αρχείο πλέον του Δήμου, με αντίστοιχο υπάλληλο, προκειμένου να κάνουμε μια σοβαρή δουλειά και να έχουμε πλέον την δυνατότητα στον χώρο του Δήμου να μπορούμε όλοι να έχουμε ό,τι έγγραφο θέλουμε και να φυλάτεται ως χώρο οφθαλμού, διότι σήμερα χάνονται και χάθηκαν έγγραφα τα οποία δεν μπορούμε να ξέρουμε που είναι. Λοιπόν, για τα πρακτικά, και επειδή πολλές φορές στην απομονετοφώνηση γίνονται λάθη, αυτός λοιπόν που μίλησε προηγουμένως δεν ήταν ο Μαστροκούκος, γιατί έδωσε το λόγο στον Μαστροκούκο και θα καταγραφεί. Έτσι. Ο Μαστροκούκος μιλά τώρα. Κοιτάξτε να δει, συνάδελφοι. Ούτε δικαστήριο είμαστε εδώ, αλλά ούτε έχουμε και το δικαίωμα τη στιγμή που έχουμε λάβει γνώση να μην πάρουμε θέση για το θέμα. Ξεκίνησα τις ερωτήσεις και υπήρξε και λίγο ένταση, διότι ο κύριος Λεμίδης, ο οποίος έφερε το θέμα εκ μέρους της παρέμβασης μας,
ζήτησε τον φάκελο προκειμένου να το μελετήσουμε και να εισηγηθούμε αντιστοίχως. Αυτό που δόθηκε στον κύριο Λεβέκη είναι ένα χαρτί ιδιώτη προς ιδιώτη. Δεν είναι δημοτικό έγγραφο. Είναι μία επιστολή της κυρίας Ειρήνης Καλικατζάρου του Γεωργίου δικηγόρου προς τον συνάδελφό της, τον κύριο Δίκαρο, και του λέει: αγαπητέ συνάδελφε, και λέει κάποια πράγματα. Αυτό εδώ μας δόθηκε εμάς ως επίσημο έγγραφο του Δήμου, το οποίο δεν έχει ούτε πρωτόκολλο του Δήμου, γιατί είναι από ιδιώτη προς ιδιώτη. Και γι' αυτό έκανα τις ερωτήσεις. Τώρα, στην ουσία του θέματος. Συνάδελφοι, βλέπω μετά από αυτά που είπε ο κύριος Διακομιχάλης, γιατί προφανώς ούτε εσείς γνωρίζετε, ούτε εμείς γνωρίζουμε. Πολλές φορές υπάρχουν οι αρμόδιοι επί των θεμάτων. Δήμαρχοι, αντιδήμαρχοι και επικεφαλής των νομικών προσώπων του Δήμου ή των επιτροπών. Οι υπόλοιποι δεν γνωρίζουν, ούτε πρόκειται να γνωρίζουν κάποια θέματα, εάν δεν υποπέσουν στην αντίληψή τους. Βλέπω λοιπόν μία πορεία του θέματος, σύμφωνα με τον κύριο Διακομιχάλη, από το 2009 και καταθέτει ένας ιδιώτης προς τον Δήμαρχο κάποια έγγραφα για το οικόπεδο του. Και ρωτώ, γιατί τα καταθέτει ο ιδιώτης αφού είναι δικό του το οικόπεδο? Έχει καμιά σκάση να έρθει και να κουβαλήσει κάτι στο Δήμο? Συμπέρασμα το οποίο βγάζω εγώ είναι ότι προφανώς ο Δήμος του έφερε εμπόδια και του είπε ότι κάτσε καλά, αυτό είναι του Δήμου. Και γι' αυτό άρχισε να τρέχει ο ιδιώτης. Αυτό είναι το πρώτο συμπέρασμα. Εάν σε αυτές τις πράξεις χρειάζεται διοικητική αποβολή ή όχι, και δεν την έκανε ο τότε Δήμαρχος, ας αναλάβει τις ευθύνες του. Δεύτερον, κατανοώ επίσης, ακούστε εδώ άσθετα σχόλια και τα πολιτικά δικά. Κατανοώ επίσης ότι το θέμα επανέρχεται το 2010 και πάλι η τότε Δημοτική Αρχή βάζει εμπόδια. Με αποτέλεσμα ο πολίτης να οδηγείται στα δικαστήρια. Συμπέρασμα. Είναι κανείς που πιστεύει ότι κακώς έπραξε η πρώτη Δημοτική Αρχή? Αν έπρατε κακώς, τότε ο πολίτης από τότε θα έχει εξασφαλίσει το οικόπεδο και δεν θα χρειαζόταν να πάει σε κανένα δικαστήριο. Επίσης, επιπροσθέτως, να σας γνωρίσω ότι την περίοδο εκείνη, ως πρόεδρος της ΔΕΙΑ, κάναμε εργασίες επί του χώρου και κτίσαμε κτίσμα όπου στεγάζει τη μονάδα θαλάτωσης και περάσαμε δίκτυα ίδρευσης. Δεν μας εμπόδισε κανείς, γιατί γνωρίζαμε ότι ο εν λόγω χώρος βρίσκεται σε δημοτική περιουσία. Ιδάλλως, σας διαβεβαιώ, περάσαμε τα δίκτυά μας και βγήκανε στον πάνω δρόμο μέσα από εκείνη την πλευρά. Σας γνωρίζω, που πιστεύω ότι όλοι ξέρουμε, ότι αν περάσει κανείς από ιδιοκτησία, δίκτυα ή κατασκευάσει κτίσματα, για μία πιθανή γης μπορεί να γίνει ο κακός χαμός. Δεν μας ενόχλησε κανείς. Φτάνω όμως σε κάποιες επίμαχες ημερομηνίες και ρωτώ. Και είπα εξ αρχής δικαστήριο δεν είμαι, αλλά επειδή διαβλέπω ότι μπορεί να πάρει και καμιά πορεία το θέμα, ρωτώ. Το δικαστήριο έγινε το 2012. Πρωτοδίκος 4 Πέμπτου του 2012. Γιατί παρακαλώ δεν πήγε ο Δήμος το 2012 στο δικαστήριο πρωτοδίκος για να υπερασπίσει τα δικαιώματά του?
Είναι η πρώτη ερώτηση. Χάνομαι πρωτοδίκως. Γίνεται έφεση. Στο εφετείο δεν τρέχει ο δικηγόρος μόνος του. Τρέχουμε υπηρεσία και πολιτική ηγεσία για να στηρίξουμε αυτή την περιουσία του κόσμου, γιατί αν δεν το κάνουμε έχουμε και ποινικές ευθύνες. Και τις ευθύνες δεν τις έχει ο δικηγόρος. Ο δικηγόρος παίρνει γραμμή από την πολιτική ηγεσία. Το τι θα πράξει. Και ρωτώ, πώς δέχθηκε ο Δήμος να δικαστεί και στο εφετείο Ερήνη? Καλά την πρώτη φορά δεν το καταλάβαμε. Δεν μπορέσαμε να στηρίξουμε με φάκελο και τη δεύτερη φορά. Ωραία. Και τελεσίδικη λοιπόν το θέμα. Κοινοποιείται τελεσίδικα η απόφαση, από ό,τι άκουσα, στις 3 Έκτου του 2014. Και τρίτη φορά, αφού κοινοποιήθηκε, καλά, το αποδεχόμαστε ως Δήμος? Γιατί δεν πήγαμε στον Άριο Πάγο, ο οποίος Άριος Πάγος, πότε προσφεύγει κανείς? Προσφεύγει κανείς για δύο λόγους. Όταν υπάρχει κακοδικία και όταν δεν έχουν εξεταστεί πρωτοδίκως ή δευτεροδίκως στοιχεία του ενδιαφερομένου. Αφού λοιπόν πρωτόδικα και δευτεροδίκως δεν εξετάστηκαν τα στοιχεία του Δήμου, είχαμε κάθε δικαίωμα να προσφύγουμε στον Άριο Πάγο. Άρα λοιπόν για τρίτη φορά, γιατί κύριοι συνάδελφοι, δεν πήγαμε? Τι αγκύλωση ήταν αυτή περί του οικοπαίδου αυτού, του οποίου μάλιστα είναι και φιλετάρα μπροστά στην παραλία και έχει όλα τα καλά του Θεού? Είπε κάτι ο κύριος Δίκαρος, γιατί δεν είναι θέμα ευθυνών, κύριοι συνάδελφοι. Εγώ κατανοώ όταν ασκεί κανείς διοίκηση ότι γίνεται ο κακός χαμός με τα θέματα καθημερινώς και μπορεί να ξεφύγουν πράγματα. Είπε όμως ο κύριος Δήμαρχος, λέει, μα κύριε Διακομιτάνη, σας κοινοποιήσαμε όλα τα έγγραφα. Και προφανώς ο κύριος Διακομιτάνης θα φαίνεται πάνω στα έγγραφα το που τα χαρακτηρίζει και ποιος έπρεπε να κάνει τις σχετικές ενέργειες. Θα τα δούμε όλα αυτά και παρακαλώ να μας δώσετε πλήρη φάκελο. Κύριε Δίκαρε, δεν τον απευθύνομαι, στη Δημοτική Αρχή απευθύνομαι, αφού υπάρχουν, όπως είπε ο κύριος Διακομιτάνης, πρωτοκολλημένα όλα τα έγγραφα, δώστε μας φάκελο, το χρειαζόμαστε. Κουλιανός είπε κάτι για να μην προτρέξει κανείς. Μέχρι τώρα και τώρα επί της Δημοτικής Αρχής Γαλουζή δεν γνωρίζει ποιος είναι υπεύθυνος της δημοτικής περιουσίας. Και πιστεύω, μακάρι να διαψευστώ, ότι μέχρι τώρα η Επιτροπή αυτή αμφιβάλλω αν έχει συγκληθεί να έχει συνεδριάσει για να κάνει πράγματα. Γιατί πολλές φορές νεοεκλεγμένοι δημοτικοί σύμβουλοι, είτε παλιοί, δεν δίνουμε την πρέπουσα βαρύτητα, γιατί απλά δεν γνωρίζουμε. Είναι θέματα νομικών. Εκείνο και κλείνω που ήταν επίσης συγκλονιστικό από τον κύριο Κουλιανό, είπε ότι προσφέρθηκα να πάω ως μάρτυρας, αλλά δεν κλήθηκα. Άλλο ένα μεγάλο γιατί. Και έτσι οδηγήθηκε αυτό το οικόπεδο να βρίσκεται αυτή τη στιγμή με τη σφραγίδα του νόμου σε ιδιότητα.
Δεν ξέρω, επειδή μπήκε το θέμα, εάν έχουμε επιμεριστεί ευθύνες όλοι μαζί. Ας δει η νομική υπηρεσία, ας δει ο Δήμαρχος σε συνεργασία με τον Δήμαρχο, και αν πρέπει να γίνουν πράγματα προς τον οποιοδήποτε, είτε προς όλους, να γίνουν, διότι δεν γουστάρουμε λαϊκιστοί να έχουμε απολύτως καμία ευθύνη. Να γίνουν ιδέουσες ενέργειες. Και δεύτερον, εάν υπάρξει δυνατότητα αναψηλάφισης της δίκης, με τα νέα στοιχεία της δημογεροντίας και αυτά που είπε ο Παναγιώτης του 70, να γίνει πάλι σε συνεργασία του Δήμου, του Δημάρχου ή του υπευθύνου που θα ορίσει ο Δήμαρχος με την νομική υπηρεσία, ούτως ώστε να αποκατασταθεί αυτή η αδικία που έγινε σε βάρος του καλλιμνιακού λαού. Αυτά, κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ.